Στο βίντεο αυτό θα δούμε από το βιβλίο του Υπουργείου με το δίπλωμα αυτοκινήτου 16 ερωτήσεις σχετικές με τον τροχονόμο. Το υλικό το έχω ανεβάσει στην εφαρμογή detactive.com και περιλαμβάνει το ερωτηματολόγιο με όλα τα κεφάλαια και τις ερωτήσεις του βιβλίου, 30 τεστ προσομοίωσης και μία έξτρα ενότητα για τη σήμανση. Πριν δούμε τις ερωτήσεις, πρέπει να γνωρίζουμε δύο θεωρητικά στοιχεία. Πρώτον, μας ενδιαφέρει το σώμα του τροχονόμου. Εάν το όχημα έχει μέτωπο το πρόσωπο ή την πλάτη του, τότε το όχημα πρέπει να σταματήσει και να διακόψει την πορεία του. Αντίθετα, εάν το όχημα έχει τον τροχονόμο στα πλάγια, τότε το όχημα συνεχίζει κανονικά την πορεία του. Στη μοναδική περίπτωση που όλα τα οχήματα του δρόμου πρέπει να σταματήσουν, δηλαδή να διακόψουν την πορεία τους, είναι όταν ο τροχονόμος έχει σηκώσει το χέρι του. Με αυτούς τους κανόνες θα απαντήσουμε τις 16 ερωτήσεις. Σε αυτό το σήμα του τροχονόμου, όπως έχουμε πει, επειδή το χέρι του είναι ψηλά, σταματάμε. Σε αυτή την περίπτωση, από τη στιγμή που έχουμε μέτωπο προς την πλάτη του τροχονόμου ή το πρόσωπό του, τότε σταματάμε. Σε αυτή την υπόδειξη του τροχονόμου, ο τροχονόμος έχει σηκώσει το χέρι του, πρέπει να σταματήσουμε στα δεξιά του οδοστρώματος. Σε αυτή την υπόδειξη του τροχονόμου, εμείς έχουμε τον τροχονόμο στα πλάγια και ο τροχονόμος μας υποδεικνύει την κατεύθυνση που πρέπει να συνεχίσουμε. Άρα περνάμε. Ποιο όχημα πρέπει να περιμένει? Σε αυτή την περίπτωση το όχημα 2 έχει μέτωπο προς το πρόσωπο του τροχονόμου, άρα δεν μπορεί να συνεχίσει, ενώ η μοτοσυκλέτα, το όχημα 1, τον έχει στα πλάγια του. Άρα ποιο όχημα πρέπει να περιμένει? Το όχημα 2. Ποιο όχημα επιτρέπεται να στρίψει? Εδώ το όχημα 1 έχει μέτωπο τον τροχονόμο, άρα δεν επιτρέπεται να στρίψει. Αντίθετα, το όχημα 2 είναι στα πλάγια του, άρα το όχημα 2 επιτρέπεται να στρίψει. Ποιο όχημα επιτρέπεται να περάσει τη διασταύρωση? Κανένα όχημα, γιατί ο τροχονόμος έχει σηκωμένο το χέρι του. Ποιο όχημα επιτρέπεται να στρίψει? Και σε αυτή την περίπτωση κανένα, διότι το χέρι του είναι ψηλά. Ποια οχήματα επιτρέπεται να στρίψουν? Σε αυτή την περίπτωση το όχημα 3 έχει μέτωπο το πρόσωπο του τροχονόμου, ενώ τα οχήματα 1 και 2 τον έχουν στα πλάγια, άρα επιτρέπεται να στρίψουν τα οχήματα 1 και 2. Ποιο όχημα επιτρέπεται να συνεχίσει την πορεία του? Το 1 δεν επιτρέπεται, γιατί έχει μέτωπο προς την πλάτη του τροχονόμου, ενώ τα οχήματα 3 και 2 μπορούν να συνεχίσουν την πορεία τους. Ποια οχήματα επιτρέπεται να περάσουν τη διασταύρωση χωρίς να σταματήσουν? Σε αυτή την περίπτωση και τα 3 οχήματα έχουν τον τροχονόμο στα πλάγια και παρότι έχουν stop, επειδή υπάρχει παρουσία του τροχονόμου, ο τροχονόμος υπερισχύει της σήμανσης, άρα τα οχήματα περνάνε χωρίς να σταματήσουν. Ποιο όχημα επιτρέπεται να στρίψει? Κανένα, γιατί το χέρι του τροχονόμου είναι ψηλά. Ποιο όχημα πρέπει να περιμένει? Σε αυτή την περίπτωση το όχημα 1 πρέπει να περιμένει, διότι έχει μέτωπο το πρόσωπο του τροχονόμου. Αντίθετα το 2, παρόλο που έχει stop, επειδή η παρουσία του τροχονόμου υπερισχύει, μπορεί να περάσει κανονικά. Τι πρέπει να κάνει ο οδηγός του οχήματος? Από τη στιγμή που τον έχει μέτωπο, σταματάει. Ποιο όχημα επιτρέπει να συνεχίσει την πορεία του? Το όχημα 1, παρότι έχει τη σήμανση της προτεραιότητας, πρέπει να σταματήσει, διότι έχει μέτωπο το πρόσωπο του τροχονόμου. Αντίθετα, το 2 μπορεί να συνεχίσει παρότι υπάρχει το stop, διότι στην παρουσία του τροχονόμου, ο τροχονόμος υπερισχύει, άρα συνεχίζει το όχημα 2. Ποια οχήματα επιτρέπεται να συνεχίσουν την πορεία τους? Εδώ το 2 έχει μέτωπο το πρόσωπο του τροχονόμου, άρα δεν μπορεί να συνεχίσει. Αντίθετα, το 1 και το 3 που είναι στα πλάγια συνεχίζουν. Αυτές ήταν οι 16 ερωτήσεις του βιβλίου σχετικά με τον τροχονόμο. Η εφαρμογή μας πληροφορεί ότι απαντήσαμε όλες τις ερωτήσεις σωστά και μας δίνει τη δυνατότητα είτε να παίξουμε πάλι είτε να επιστρέψουμε στο workbook.
Όσοι επιθυμείτε, το υλικό το έχω ανεβάσει και είναι διαθέσιμο στην εφαρμογή Detactive.com.